Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα θα παίξουμε ζόμπι με το φίλο μου τον Ηλία. Πες για Ηλία. Γεια σας. Και πάμε να μπούμε στο παιχνίδι. Λοιπόν παιδιά, μπήκαμε. Περιμένουμε και τον Ηλία να πει τώρα. Μπήκε και ο Ηλίας τώρα. Μ' ακούς, Ηλία? Ηλία? Ακούγομαι? Ναι, ακούγεσαι. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε όπλα. Πώς θα βρούμε όπλα? Εγώ έχω λίγα. 3 όπλα έχω. Όχι, Αυτό λέει 2 level, 3 level, 4, 5, 6. Και αυτό δεν ξέρω. περίμενε. Όπλα, πού παίρνω? Α, έχω κάτω. Πρόσχε! Πρόσχε! Πήρα. Όπα, κάτω. Αυτά εγώ. Πρώτη πάρα είναι. Το καλό σου. Πάμε πολύ καλά. Πήγες 2 level. Όχι. Είμαι σκοτώστιο, είμαι καλό παιδάκι. Πάω να δω αν μπορώ να πάρω άλλα όπλα. Πόσα λεφτά? Τα άλλα όπλα μπορούμε να πάρουμε κάνουν ένα όπλο. 25. Ένα όπλο. Κάτσε. Θα πάρω αυτό το SMG. Κοίτα. Πάρε ένα SMG. Καλό. SMG. Ένα SMG. SMG. Σεμτζάκι. Εγώ έβγαλα το άλλο το πιστολάκι. Θα πάμε πολύ καλά. Πώς πηγαίναμε 2 level? Δεν θα πάμε στο τάμα. Δηλαδή, θα μαζέψουμε λεφτά τώρα στο λόμπι και μετά θα δω. Αυτά που μαζέψαμε, χρειάζεται 55 και θα πάμε 2 level. Εγώ έχω 26 coins, πάω να πάρω όπλο. 19. Χρειάζεσαι άλλα πάρε ένα 10. Άρα δεν παράδειγμα. 31 coins. Let's go, level up. 75 ευρώ θέλει. Μου λες να τα κρατήσω? Ποια? Όχι, θα αγοράσω ακόμα ένα όπλο
Και τώρα που αγόρασα και αυτό το τελευταίο μου όπλο, τώρα θα μαζέψω, θα πάω γιόλο να μαζέψω 75 coins για να ανεβώ level. Πού είναι το ζόμπι? Εγώ ξέρεις τι νομίζω. Πάνε. Να σου πω τι νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε. Τώρα θα πάμε γιόλο να πάρουμε 75 coins. Νομίζω πρέπει να πάρουμε και καινούργιο shotgun. Λες. Νομίζω ναι, γιατί αυτό που έχουμε δεν είναι και πολύ καλό. Εντάξει, το πολύ, το πάρουμε και αυτό καλό. Πάμε πολύ καλά. Όντως. Βρήκα σημείο που μπορούμε να πάμε. Τώρα πάμε. Για άλλη στιγμή είδα την εκεί, δεν την πήραξα. Εγώ λέω πρέπει να πάμε να πάρουμε και τα shotgun. Κάπου το καλάκι. Όπα. Εντάξει, άσχημα, έχουμε να πάμε Οκ. Έχουμε 46. Σταμάτα. Ξεκίνα. Εβδομήντα 76. Τι στο καλό. Πού ανεβάζουμε το level μας? Εδώ πέρα, εδώ πέρα. Ήρθε η ώρα να το κάνουμε. Πάμε. Όπα, έχουμε διαφορετικά όπλα τώρα. Δύο πιστόλια μας. Πιστό. Λες να πετάξουμε τα άλλα που έχουμε? Πετάμε τα άλλα που έχουμε, Ας τα κρατήσουμε καλό κακό και όταν μαζέψουμε 25 και 25 μας κάνει 50. Όχι 50, δεν μας κάνει 50. Κάτσε. Και πάμε τέλος πάντων. Α, ναι, όχι, έχουμε 50 όμως. Όταν πάρουμε 50 Τι είναι αυτό εδώ? Όταν Κάτι πάρουμε... βρήκα. Όχι, όντως. Όταν πάρουμε 50 coins θα πάρουμε 2 όπλα και θα συμπληρώσουμε αυτά τα κόμμα. Οκ. Τώρα μετά από τα πήρω. Το μόνο θα... Α, εντάξει, να βρω. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε το σκοτώνουμε. Ηλία. Λοιπόν. Πάμε.
βρες κάπου να το πεις. Βρήκα κάπου για να κρυβόμαστε. Εγώ βρήκα ένα ωραίο. Σκοτώνω. Πάμε. Τι είναι αυτό το όπλο Ποιο? που έχεις? Αυτό. Άλλο. Αυτό είναι. Ναι. Α, Οπα. όπα. Πάμε γρήγορα, πάμε εδώ. Έχω 57 coins, πάω να πάρω 2 uncommon. 100 coin. Εσύ μπορείς να πάρεις 4. Τα ίδια. Α, δεν πειράζει. Καλύτερα να πάρουμε πρώτα το AR. Πάρουμε πρώτα το ER. Ναι, καλύτερα. Εσύ μπορείς να πάρεις 4. Έχω 100. Πήρες το όπλο. Α, ποιο? Το... shotgun. Α, έλα, δεν πειράζει, πάρε αυτό. Ναι, αυτό είναι που πήρες. Και τώρα ποιο άλλο... Οπα, αυτό μου το πήρες. Δεν στο πήρα, εξαφανίστηκε. Λοιπόν, θα κρατάμε όλα τα coin μας για να ανεβούμε level τώρα. Μου δίνεις ένα απλό. Ποιο όπλο? Και τα δύο πήρα ξεχωριστικά, βασικά 50, όποιο θέλεις. Τα 3 που μας έδωσε τα έχω. Coins έχεις, coins έχεις. Πάρε αυτό. Α, ευχαριστώ. Τώρα έχω 4 coin. Εγώ 7, πάμε. Πάμε. Απλά, Τρέχουμε. τελικά, όσο ανεβαίνουμε level, ανεβαίνουμε και τιμές των όπλων. Κοίτα μία αυτό το τύπο. Όπα.
Έχω 59 coins, πάνω παρόβλο. Λοιπόν, Τι να πάρουμε? εγώ τώρα μαζεύω για το επόμενο level. Πόσο θέλει? 150. Εγώ έχω 82. Πήγαινε πάρε και πήγαινε πάρε και εσύ ένα τελευταίο όπλο. Και τώρα μαζεύουμε για το άλλο level, ok? Πήγαινε πάρε. Οκ, πάμε Το πάρε. λεπτήρε. Πάμε στο βράχο να τους σκοτώσω. Πάμε τώρα να σώπτον γιατί δεν έχω πλούση. Οκ, δεν είναι σαν το άλλο, αλλά και αυτό είναι ωραίο. Ισχύει. Και αυτό ανεβαίνεις πιο εύκολα level. Όντως. Αναβαίνεις πιο γρήγορα. Να σκότωσω. Θα πρέπει να το καλά που πάντα από παλιά είναι ζώδι. Πέθανα. Δεν πειράζει. Α, πότε πήγα 99 level. Τι? Πότε πήγα 99 level. Πας στο φόρμα. Ναι. Όσο θέλει για να πάρει 3 level, 150. Ναι. Ρωτοέια θα κάνει καλή δουλειά. Όντως. Ακόμα δεν κάνετε coins. Όπα. Δεν μένω κάτω. Χάρη, Γιάννη, ακολούθαμε. Έχω βρει μια τρελή ιδέα. Τι? Τα επόμενα λεφτά μπορούμε να τα βρούμε εδώ. Να σπάμε και να παίρνουμε άλλα ένα coin. Ωραία. Βάρα, βάρα. Έχω 159 coins, πάμε. Μισό. Πατεύω εγώ. Έλα πάρε. Πάρε. Οκ, πήρα. Πάρε. Μισό. Να πάρεις περισσότερα. Μαζεύω άλλους μετά. Τους πήρες? Κάτσε να φτάσω λίγο στα 150 coins. Οκ, έφτασα. Πάμε. Πήγαμε. 3 levels, ερχόμαστε. Άρα και πώς θα είναι η κορώνα μας. Α, κάτσε, όχι. Έλα εδώ. Καλύτερα να μαζέψουμε, πάμε να σου κάνει ένα άπλο από το 3 level και να μαζέψουμε, γιατί όταν πάμε 3 level θα δώσουμε και τα 150 ευρώ για να πάμε 3 level και όσο coins θέλει για να πάρουμε πιο. Λοιπόν, θα πάρουμε AR, το AR θα πάρουμε δουλειά. Ναι. Θέλει 60. Πρέπει να πάρουμε και legendary. Όχι τώρα, πρέπει να
πάμε με το level. Λοιπόν, θέλει 100, άρα πρέπει να μαζέψουμε 250 φύγαμε. Χρειαζόμαστε άρα 200 κρυστάλλους, φύγαμε. Πάμε, το μπορούμε. Βασικά, αρχικά να πάμε 3 level για να πάρουμε τα 4 level. 4 level για να πάρουμε. Ναι, όμως να πάμε 250 ώστε να δώσουμε 150 coins για level. Θα δώσουμε άλλα 100. Α, ναι. Πρέπει να γεμίσω. Οκ, καλά το πάμε μέχρι τώρα. Λοιπόν, άντε, πότε θα φτάσουμε. Λοιπόν, έχω, σταμάτα λίγο να πυροβολάς, έχω 241 coin. Γιάννη. Έλα. Γιάννη. Έχω 241 coin. Έρχομαι σε μισό. Περίμενε, Okay. πάρεις το 3 level. Έρχομαι σε μισό. Οκ. Ναι, τυχαία κάνω βίντεο. Πάμε τώρα. Λίγο να δώσουμε κρυστάλλι και λεφτάκια. Όλοι το 300. Λοιπόν, παιδιά. Α, είναι με 2 κρυστάλλους. Οκ, εντάξει. Οκ, θα περιμένω το Γιάννη. Λοιπόν, Γιάννη.
Άντε, γεια. Γιάννη, Ναι, έχω 317 coin. εγώ. Περίμενε με λίγο. Περίμενε με λίγο να κάνω coin. Coin. Ήδη δεν χρειάζεται. Δύο απλά θα πάρω. 343 coin. Μπράβο. Ή 50 ζωή. Περίμενε με. Κάτσε λίγο και ήρθε η ώρα. Πάμε. Οκ. Έχουμε το ίδιο όπλο να το παρατήρησες, ωραία. Τρία level πήγαμε. Ναι. Περίμενα με λίγο. Οκ. Αν το παρατήρησες, έχουμε το ίδιο shotgun. Πρώτο. Χρειάζεται να το πάρουμε. Λοιπόν. Τώρα, ποια ζόμπι θα αντιμετωπίσουμε? Τα- Καλησπέρα, ήρθαμε κι εμείς. Τα ζόμπι του Blue Moon. Τι είναι αυτό? 15 gold. Όταν έχει Blue Moon, Α, ναι. Γιατί να δώσουμε 150 gold? Γιάννη, δεν ξέρω. να το κάνω. Να το κάνω. Τι? Τι είπες? Τι να κλείσουμε? Α. Οκ. Το συνεχίζουμε άλλη μέρα. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, φυσικά αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Θα κάνουμε και part 2. Πάρτε το βίντεο, θα έχει δηλαδή κι άλλο βίντεο. Και